Καλησπέρα, Έκτορ. Τι κάνεις τόσο αργά? Περιπολείς στην αυτοκινητούπολη για να βεβαιωθείς ότι όλα τα αυτοκίνητα είναι ασφαλή. Τέλεια. Συνέχισε την καλή δουλειά. Όχι. Πρόσεξε το κτίριο, Έκτορα. Υπάρχει άλλο ένα ελικόπτερο. Πρόσεχε. Μην ανησυχείς, Έκτορα. Θα φωνάξω τον Τόμ το ρημουλκό αμέσως. Έκτορ, αυτή είναι η Χέλα, το ελικόπτερο. Μόλις έφτασε στην αυτοκινητούπολη. Τόμ, ο Έκτορας στο ελικόπτερο είχε ένα ατύχημα. Μπορείς να έρθεις γρήγορα? Χρειάζεσαι μία καρότσα για να ρημουλκίσεις τον Έκτορα πίσω στον γκαράζ. Καλή ιδέα. Γεια σου, Τόμ. Ήρθε ο Τόμ, παιδιά. Θα σε πάρει πίσω στον γκαράζ και θα επισκευάσει εκείνο το σπασμένο φως σε χρόνο 0. Χέλα, μπορείς να βοηθήσεις τον Τόμ να βάλει τον Έκτορα μέσα στην καρότσα? Καλή δουλειά. Περίμενε. Χέλα, θα συναντήσεις τον Έκτορα για μία βόλτα αργότερα. Φαίνεται πως ο έλικας του Έκτορα έχει σπάσει. Τι θα κάνουμε πρώτα? Θα τον αφαιρέσουμε? Εντάξει. Θα χρησιμοποιήσουμε το κλειδί. Γεια σας, παιδιά. Σίγουρα φαίνεστε απασχολημένοι σήμερα. Τι κάνετε? Ώστε φτιάχνετε κάρτες για να δώσετε στους μπαμπάδες σας τη γιορτή του πατέρα. Τι ωραίο από μέρους σας. Αλλά σας παρακαλώ να προσέχετε με το ψαλίδι. Είναι κοφτερό και μπορεί να είναι επικίνδυνο. Όχι, μωρό Τόμ, είσαι καλά? Να γιατί έπρεπε να προσέχεις με αιχμηρά αντικείμενα. Τέλεια ιδέα, μωρό Ματ. Πήγαινε να φέρεις τον Τόμ να μας βοηθήσει. Το μωρό Φρανκ μπορεί να μείνει εδώ με το μωρό Τόμ. Γεια σου, Τόμ. Καθαρίζεις για το απόψινό δείπνο για τη γιορτή του πατέρα? Τόμ, το μωρό Τόμ έμπλεξε σε ένα ατύχημα ενώ ήταν στην παιδική χαρά. Μπορείς να βοηθήσεις? Μην ανησυχείς, είναι καλά, αλλά χρειάζεται λίγη φροντίδα στο συνεργείο. Πάμε. Γεια σας, παιδιά! Ευτυχώς που κρύψατε τις κάρτες. Τώρα ο Τόμ δεν θα μάθει πως του κάνετε έκπληξη. Κοιτάξτε, νάτος ήρθε.
Μωρό Τόμ, ο πατέρας σου αναρωτιέται πώς μπόρεσες και έπαθες τέτοια ζημιά στην παιδική χαρά. Τέλος πάντων. Ο Τόμ λέει πως έχεις ένα σκασμένο λάστιχο και μία χαλασμένη πόρτα. Πρέπει να πάμε στο συνεργείο να τα επισκευάσουμε. Τώρα πάμε στο γκαράζ. Φτάσαμε. Μωρό Τόμ, ο μπαμπάς σου λέει πως πρέπει να αντικαταστήσουμε την πόρτα σου. Δεν υπάρχει τρόπος να την επισκευάσουμε. Αυτή θα είναι τέλεια, Τόμ. Ας την τοποθετήσουμε. Καλύτερα τώρα, μωρό Τόμ. Τώρα ας φροντίσουμε εκείνο το σκασμένο λάστιχο. Όχι. Ο Τόμ λέει πως δεν έχει ανταλλακτικά λάστιχα στο μέγεθό σου. Πρέπει να αυτοσχεδιάσουμε μέχρι να βρει λάστιχα. Τσιρότα! Τέλεια ιδέα! Ορίστε, αυτό θα κάνει για την ώρα. Τώρα πρέπει μόνο να το φουσκώσουμε. Περίμενε ένα λεπτό, μωρό Τόμ. Ο μπαμπάς σου έχει κάτι ιδιαίτερο για σένα. Μωρό Τόμ, αυτό είναι ένα ειδικό σπρέι που δεν κολλάει. Με αυτό δεν θα κολλήσει τίποτα ξανά στο παρμπρί σου. Τώρα μπορείς να φύγεις, μωρό Τόμ, αλλά θυμήσου να προσέχεις εκεί πέρα και μην οδηγείς κοντά σε άλλα αιχμηρά αντικείμενα. Κοίτα, μωρό Τόμ, να οι φίλοι σου. Ευχαριστούμε για όλη σου τη βοήθεια, Τόμ. Γεια σας, φίλοι. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σου, Τόμ. Κάνεις φούσκες. Γεια σου, μωρό. Χρειάζεσαι τη βοήθεια του Τόμ. Θέλεις να γίνεις μέλος της ομάδας των εκδικητών. Εντάξει, ας δούμε τι θα εφεύρει ο Τόμ αυτή τη φορά. Καταπληκτικό! Είσαι ο Iron Man τώρα. Ελάτε, παιδιά, ας σώσουμε την αυτοκινητούπολη. Κόψε λίγο ταχύτητα. Είσαι πολύ γρήγορος και ο Τόμ δεν μπορεί να σε προλάβει.
Wow! Προσελκύει κάθε μεταλλικό αντικείμενο στην περιοχή. Κοίτα, η Έντνα χρειάζεται τη βοήθειά σου. Η ομάδα κατασκευής θέλει να μετακινήσει αυτούς τους πυλώνες και τα τούβλα για να κατασκευάσει ένα νέο κτίριο, χάρη στον σούπερ μαγνήτη σου. Τα πας περίφημα. Πρόσεχε, δεν πρέπει να κινείσαι τόσο πολύ με τον σούπερ μαγνήτη σου. Το μωρό Ρόκι κόλλησε στο μαγνήτη. Σταμάτα να κουνιέσαι, μωρό Iron Man. Όχι, το μωρό Ρόκι τον παίρνει στον αέρα. Αυτό είναι πολύ επικίνδυνο. Δεν μπορώ να βλέπω. Το μωρό Ρόκι φοβάται πολύ να προσγειωθεί. Τόμ, πρέπει να βρεις μία λύση. Έχεις μία καταπληκτική ιδέα. Τέλεια. Μία τηλεκινητική ακτίνα. Καταπληκτικό! Τώρα βιάσου, Τόμ. Δεν υπάρχει χρόνος για χάσιμο. Πρέπει να κατέβεις, μωρό Ρόκι. Ο Τόμ είναι εδώ για να σε σώσει, μωρό Ρόκι. Μπορείς να εμπιστευτείς τον Τόμ. Δούλεψε! Θέλεις ακόμα να είσαι υπερήρωας, μωρό Iron Man? Χρησιμοποιείς τις υπερδυνάμεις σου για να βοηθήσεις την Κάρι και τον Walter. Χρειάζεται χρόνος για να ελέγξεις τις υπερδυνάμεις. Γεια σου, Κάρι. Τι συμβαίνει? Φαίνεται ότι αντιμετωπίζετε πρόβλημα με την προετοιμασία του πάρτι γενεθλίων του Μπεν. Ένας παρασκευαστής μικρών κέικ. Ναι, σίγουρα το πάρτι θα είναι υπέροχο. Υπέροχη δουλειά, Τόμ. Σήμερα είναι τα γενέθλια του Μπεν.
Χρόνια πολλά, Μπεν. Μπράβο, Τόμ. Φαίνεται ότι σε όλους αρέσουν τα κεκάκια σου. Όχι, το μηχάνημα τρελαίνεται. Πρόσεχε, Τόμ. Ναι, Τόμ. Αυτό θα μπορούσε να εξηγήσει το πρόβλημα. Μπράβο, Τόμ. Όχι. Πρόσεχε, Τόμ. Αυτό το μεγάλο σφυρί πρέπει να κάνει. Πώς θα πλησιάσεις? Ευχαριστούμε, Μπιλ. Μην ανησυχείς, Μπιλ. Θα πάρεις περισσότερα κεκάκια αργότερα. Χρόνια πολλά, Μπεν. Μπράβο, Τόμ. Παραλίγο. Γεια σου, Ρόκι. Εδώ πύργος ελέγχου. Είσαι έτοιμος να πας στο διάστημα? Εντάξει, Ρόκι. Ετοιμάσου για εκτόξευση. 3, 2, 1. Απογείωση. Τι συμβαίνει, Ρόκι? Δεν μπορείς να απογειωθείς? Όχι. Μην ανησυχείς, Ρόκι. Θα φέρω τον Τόμ το ρημουλκό να βοηθήσει. Τόμ! Τόμ! Ο Ρόκι ο πύραυλος χρειάζεται τη βοήθειά σου. Πού είναι? Είναι στο αεροδρόμιο. Περίμενε. Δεν υπάρχει αρκετός χρόνος για να ρημουλκίσεις τον Ρόκι πίσω στο συνεργείο. Θα πρέπει να τον επισκευάσεις στο αεροδρόμιο. Γιατί δεν παίρνεις μία εργαλειοθήκη μαζί σου? Πού είναι η εργαλειοθήκη σου? Τέλεια! Πάμε στο αεροδρόμιο να βοηθήσουμε τον Ρόκι. Γεια σου, Τόμ!
Να, εκεί είναι. Κουράγιο, Ρόκι. Ήρθε ο Τόμ να διορθώσει το πρόβλημα. Ποιο πιστεύεις πως είναι το πρόβλημα? Αυτό δεν φαίνεται καλό. Είχες μια ιδέα, Τόμ. Πιστεύεις πως υπάρχει πρόβλημα στον κινητήρα του Ρόκι? Θα ρίξουμε μια ματιά μέσα. Τέλεια ιδέα. Ας ζητήσουμε από τον Τάισον, το βιτιοφόρο, να βοηθήσει και να φέρει περισσότερο καύσιμο για τον Ρόκι. Τάισον! Τάισον! Ο Τόμ το ρημουλκό χρειάζεται τη βοήθειά σου. Ο Ρόκι δεν έχει πολύ καύσιμο και είναι έτοιμος να εκτοξευθεί στο διάστημα. Μπορείς να έρθεις γρήγορα? Ήρθε ο Τάισον, παιδιά. Τώρα ας βρούμε την τάπα του ρεζερβουάρ. Νάτι! Ο Ρόκι είναι όλος γεμάτος. Πώς αισθάνεσαι, Ρόκι? Υπέροχα! Ευχαριστούμε για τη βοήθειά σου, Τάισον. Τα λέμε σύντομα. Τώρα ο Ρόκι είναι έτοιμος να πετάξει στο διάστημα. Υπέροχα! Ρόκι, εδώ πύργος ελέγχου. Ετοιμάσου για εκτόξευση. 3, 2, 1, απογείωση. Μπράβο, Τόμ. Τα λέμε σύντομα. Γεια σου, Ρόκι. Να περάσεις απίθανα στο διάστημα. Γεια σου, Λίλι. Χαίρομαι που σε βλέπω να γυρίζεις σπίτι από το ταξίδι σου. Νιστάζεις? Πρόσεχε, Λίλι. Παραλίγο. Δεν φαίνεσαι τόσο καλά, Λίλι. Όχι, Λίλι. Τώρα τα λάστιχά σου έσκασαν. Ω Θεέ μου, αυτό το αυτοκίνητο παραλίγο να σε χτυπήσει, Λίλι. Πρέπει να σε πάρουμε από εδώ. Έχεις δίκιο. Καλύτερα να φέρουμε τον Τόμ να σου ρίξει μια ματιά. Γεια σου, Τόμ. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα με τη Λίλι? Μπορείς να την επισκευάσεις? Τέλεια! Πάμε! Είναι πάνω σε ένα λόφο έξω από την πόλη. Πρέπει να βιαστούμε. Μην ανησυχείς, Λίλι. Ο Τόμ θα σε φροντίσει καλά στο συνεργείο του. Όχι, λιποθύμησε. Ποιο πιστεύεις πως είναι το πρόβλημα, Τόμ? Φυσικά, η μπαταρία. Τι θα μπορούσες να κάνεις, Τόμ?
Τέλεια! Αυτό θα δώσει στη Λίλι όλη την ενέργεια που χρειάζεται. Θυμήσου, Τόμ, το κόκκινο στο κόκκινο και το μαύρο στο μαύρο. Ωραία δουλειά, Τόμ. Ξύπνησες. Ζήτω. Αισθάνεσαι καλύτερα? Τι έχει σειρά, Τόμ? Έχεις καινούρια λάστιχα για τη Λίλι επίσης? Ωραία. Wow, αυτά τα λάστιχα είναι σούπερ ωραία. Τι λες, Λίλι? Θα μπορείς να πηγαίνεις παντού χάρη σε αυτά. Wow, δουλεύεις γρήγορα. Πολύ ωραία. Τώρα που έχεις επισκευαστεί πλήρως και δείχνεις μια χαρά, είσαι έτοιμη να επιστρέψεις έξω? Ευχαριστούμε για όλη σου τη βοήθεια, Τόμ. Ήσουν τέλειος. Τα λέμε αργότερα. Απόλαυσε τα καινούρια σου λάστιχα, Λίλι.